Έτσι, με αυτό το μικρό σχόλιο θα καλέσω το πρώτο συγκρότημα, το οποίο έρχεται από το Δήμο Λοκρών. Θα πω λίγα λόγια για το συγκεκριμένο συγκρότημα. Το χορευτικό συγκρότημα του Πολιτιστικού Οργανισμού Δήμου Λοκρών ιδρύθηκε το 2008. Λειτουργεί ένα τμήμα ενηλίκων. Πρώτη του εμφάνιση ήταν την 25η Μαρτίου του 2008. Έχει λάβει μέρος σε χορευτικές συναντήσεις στη γύρω περιοχή, αλλά και στην ευρύτερη. Επίσης, έχει λάβει μέρος στις εξής εκδηλώσεις, στις οποίες συνεργάστηκε με την παραδοσιακή χοροδία του Δημοτικού Οδείου Αταλάδης, Σεριάννη στην Παράδοση, τον Ιούλιο του 2009 στη Σκάλα και τον Ιούλιο του 2010 στην πλατεία Βοηδοβάτσας, όπου τιμήθηκαν λοκροί τραγουδιστές και οργανοπαίκτες. Το Δεκέμβριο του 2010 εμφανίστηκε με επιτυχία στο Φεστιβάλ Παραδοσιακών Χορευτικών, το οποίο έγινε στα πλαίσια της ελληνοβουλγαρικής φιλίας στη Σόφια. Τον Οκτώβριο του 2011 πήρε μέρος στο 6ο διπορικό στην ελληνική παράδοση στο Κατράκαιο Θέατρο Αθηνών. Έχει συμμετάσχει επίσης σε διάφορες εκδηλώσεις του διευρυμένου πλέον Δήμου Λοκρών. Το Μάιο του 2012 συμμετείχε στο διήμερο φεστιβάλ παραδοσιακών χορευτικών που διοργάνωσε ο Δήμος Θέρμης. Τη διδασκαλία του χορευτικού έχει αναλάβει από την ίδρυσή του η κυρία Γρηγορία Γεωργιάδη. Οι χοροί που θα παρακολουθήσουμε απόψε είναι το Μπεράτι, της Γαλανής στο Φόρεμα, Κλειστός Αργυθέας, Καραγκούνα και Τασά. Και όπως ένα ιαπωνέζικο ρητό λέει, είτε χορέψουμε είτε όχι, είμαστε τρελοί. Γι' αυτό λοιπόν ας χορέψουμε.
Τώρα σε είδα, χαιρετιόμαστε τόση ώρα, λέμε για να σε κατάλαβα.
Μπράβο. Μπράβο.
οποίος είναι δήμαρχος Λιβαδιάς, τον αντιδήμαρχο κύριο Ρούτη Κωνσταντίνο, τον πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Λιβαδιάς, κύριο Δημήτριο Σκαπέτη, και επίσης να σας ενημερώσω ότι μεταξύ μας βρίσκεται και ο Σύλλογος Κριτών που παρακολουθεί όλη αυτή την εκδήλωση. Θα ήθελα από το Σεβασμιότατο, αν θέλει, να μας πει δύο λόγια για αυτή την εκδήλωση. Καλησπέρα σας. Θεώρησα χρέος μου να έρθω κι εγώ απόψε να πω μια καλησπέρα και να συγχαρώ τις προσπάθειες όλων και του Δήμου και του κυρίου Δημάρχου και των συνεργατών του στη διάρκεια των τροφονίων, γιατί νομίζω σε μια εποχή όπως η δική μας έχουμε χρέος να στηρίζουμε και με τον πιο απλό τρόπο την κάθε προσπάθεια. Και απ' την άλλη πιστεύω ότι η κοινή χαρά, η χαρά που μοιράζεται, είναι πάρα πολύ σημαντική όταν συνδέεται με την παράδοση της πατρίδος μας, του τόπου μας, που προσπαθούν πάρα πολύ να τη διοχετεύσουν στις νέες γενιές. Δεν θέλω να σας κουράσω, θέλω να συγχαρώ τον κύριο Δήμαρχο, όλους τους υπευθύνους και να ευχηθώ δύναμη, αισιοδοξία και υγεία. Και να αντέξουμε. Καλή δύναμη. Θα ήθελα να παρακαλέσω και τον κύριο Παπαγγελή, δήμαρχος της πόλης της Λιβαδιάς, να έρθει να κάνει και αυτό ένα μικρό χαιρετισμό. Τροφονίων και είναι μία από τις πολλές βραδιές στις οποίες εμείς θελήσαμε να παρουσιάσουμε στο κοινό, στο λαό της Λιβαδιάς. Ιδιαίτερα αυτή τη δύσκολη περίοδο, όπως είπε και ο Σεβασμιότατος, νομίζω ότι ο κόσμος έχει ανάγκη την εκτόνωση, έχει ανάγκη τη διατήρηση της παράδοσης, έχει ανάγκη να θαυμάσει τους φίλους, τα μέλη της οικογένειας, τα δικά του παιδιά στην προσπάθεια που κάνουν. Ένα θερμό χειροκρότημα, μια επιβράβευση στην προσπάθεια όλων, καθώς επίσης και θερμές ευχαριστίες στους φίλους που φιλοξενούμε εδώ, το πολιτιστικό όμιλο του Δήμου Λοκρών και τους συλλόγους της πόλης μας. Απλά επειδή είμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο, ο Σεβασμιότατος είπε να έχουμε κουράγιο να αντέξουμε όλοι, θέλω σήμερα να κάνω ένα κάλεσμα από εσάς και με την παρουσία πολλών συλλόγων της πόλης να ενισχύσουμε όλη την προσπάθεια του κοινωνικού παντοπολίου. Ήδη εδώ και λίγες μέρες ξεκίνησε η δραστηριότητα τόσο σε εγγραφή ωφελούμενων, όσο και σε προσφορά ειδών που αφορούν ρουχισμό, υποδήματα, σχολικά είδη και τρόφιμα τα οποία δεν αλλοιώνονται εύκολα, όπως γάλα ευαπορέ, ζυμαρικά και οτιδήποτε άλλο μπορούμε να προσφέρουμε. Έχει ιδιαίτερη σημασία αυτή την ώρα της κρίσης, την ώρα της δοκιμασίας για τους πολίτες μας, να μπορούμε έστω και από το ειστέρημά μας να τους βοηθήσουμε. Και αυτό θα γίνεται σε συνεργασία και με τη μεγάλη προσπάθεια που καταβάλει η Ιερά Μητρόπολη και όλοι όσοι δραστηριοποιούνται ώστε αυτό το μήνυμα σε όλους τους συμπολίτες μας. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή διασκέδαση και ευχαριστώ θερμά όλους όσους μας προσφέρουν αυτή την απόψινή βραδιά. Στη συνέχεια έχουμε τη χαρά να παρακολουθήσουμε το χορευτικό συγκρότημα του Πολιτιστικού και Αθλητικού Συλλόγου Γυναικών Λιβαδιάς, ο οποίος έχει σαν κύριο αντικείμενό του την αθλητική και πολιτιστική ενασχόληση των γυναικών. Για το σκοπό αυτό έχει δημιουργήσει τμήματα άθλησης, χορευτικό συγκρότημα παρά 81, συμμετέχοντας στο πρόγραμμα Αθλητισμός και Γυναίκα, έχοντας αρχικά 90 μέλη. Σήμερα είναι ο μεγαλύτερος με αυτό το αντικείμενο σύλλογος της περιοχής Βιωτίας και αριθμεί περίπου τα 800 μέλη. Τη σημερινή μορφή σαν αθλητικός και πολιτιστικός σύλλογος γυναικών Λιβαδιάς πήρε το 2002 και έτσι επέκτηνε τα προγράμματά του εκτός από τη γυμναστική στον χώρο του παραδοσιακού χορού, δημιουργώντας το χορευτικό του συγκρότημα, καθώς και στον χώρο του παραδοσιακού και έντεχνου λαϊκού τραγουδιού με την αντίστοιχη χοροδία του. Με τα συγκροτήματα αυτά συμμετέχει εκτός από τις εορταστικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις της περιοχής και σε εκδηλώσεις σε πολλά άλλα μέρη της Ελλάδος και του εξωτερικού. Παράλληλα, ο Σύλλογος διοργανώνει για τα μέλη του εκδηλώσεις ευρύτερου ενδιαφέροντος, όπως πολιτιστικές επαφές και επισκέψεις, ομιλίες επιστημόνων σχετικά με την ψυχική και σωματική υγεία, διατροφή και διαιτολογία,
μαζικές προληπτικές ιατρικές εξετάσεις και εκστρατείες κατά του καρκίνου και άλλα θέματα. Και γενικότερα θέματα που απασχολούν τη σημερινή γυναίκα της Λιβαδιάς. Τη διδασκαλία των παραδοσιακών χορών έχει αναλάβει ο κύριος Μιχάλης Χρήστος και το χορευτικό συγκρότημα θα σας παρουσιάσει απόψε χορούς από την Ήπειρο, οι οποίοι είναι Συρτός στα 2, Συρτός στα 3, Ζαγορίσιος, Τσάμικο και Παραμυθιά. Και όπως ξέρετε, η ζωή δεν είναι χορογραφία, γι' αυτό συνήθως πέφτουμε όλοι κάτω. Ας δούμε τη χορογραφία να πάρουμε ένα μάθημα.
πικρά ο μαύρος το μετανιώσα, μανούλα μου δεν σ' ακούσα. Αχ, για μια μικρή μανούλα μου, για μια μικρή γιανιωτίσα. Αχ, για μια μικρή γιανιωτίσα, καημό μεγάλο πόλιος αποκτήσα. Μωρέ σύλλεψα μάνα μου την ομορφιά, τώρα είμαι άρρωστος βαριά. Τώρα είμαι άρρωστος βαριά, θα πεθάνω μάνα μου γλυκιά. Στο παλιό καμπιέ μην κλαίσαι εσύ, θα φέρω το γιατρό τάχια πρωί. Ωραία, θα φέρω το γιατρό τάχια πρωί, να σου γιάνει ο καμπυλί. Στο καί αρρώστησα στα γιαννένα θα γιάνω, αχ στη μάκρη. Ωραία, στο καπέσω θα πέσω να πεθάνω. Ωραία, μ' Όλγα ζαχάρι, Όλγα μέλι, Όλγα ζαχάρο θρεμένη. Ωραία, καπέσω, καπέσω,
βρίσκω κορίτσια όμορφα και μη παραπονείσαι. Βρε μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κορίτσακια. Ωρε με πήραν και με μάλωσαν και μου κάναν την τύχη. Αχ, σε τούτη ρουγανίδια ίσως να γίνεις νύφη. Ωρε Όλγα ζαχάρι, Όλγα μέλι, Όλγα ζαχαροδρεμένη.
Ιδρύθηκε το έτος 1978 με έδρα τη Λιβαδιά και απαριθμεί πλέον 1000 εγγεγραμμένα μέλη. Σκοπός του Συλλόγου είναι η σύσφυξη των σχέσεων και δεσμών μεταξύ των μελών, αλλά και η διάσωση και διάδοση των ηθών και εθήμων. Στα γραφεία του Συλλόγου λειτουργεί μικρό λαϊκό μουσείο με παραδοσιακά σαρακατσάνικα είδη, καθώς επίσης και αίθουσα όπου γίνονται τα μαθήματα παραδοσιακών χωρών.
σου. Κοίτα το χεράκι σου, τα σιμουζώνα παράκι σου. Κοίτα